Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε ατομικές τυρόπιτες. Είναι μια πολύ ωραία συνταγή, φτιάχνεται πολύ γρήγορα. Ατομικές τυρόπιτες μπορείτε να τις πάρετε μαζί σας στη δουλειά, στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο. Μπορείτε να τις βάλετε και στην κατάψυξη για να έχετε να βγάζετε, να παίρνετε μαζί σας. Γίνονται, όπως είπα, γρήγορα και η συνταγή είναι πολύ απλή. Φτιάχνουμε στην αρχή τη ζύμη, πρέπει να φτιάξουμε την κλασική ζύμη για χωριάτικη πίτα και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί 30 λεπτά. Σε ένα μπολ με νερό διέλυσα τη μαγιά, εγώ βάζω μαγιά σε αυτή τη συνταγή, τα κάνει λίγο πιο αφράτα, θα δείτε γιατί. Διαλύω λίγο τη μαγιά, η μαγιά θα είναι σαν ένα καρύδι, έτσι, σαν ένα μικρό φιστίκι. Θα το διαλύσω με τη ζάχαρη στο νερό και θα προσθέσω και το ξύδι. Στη λεκάνη θα προσθέσω το αλεύρι. Αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις ή μπορείτε να πάρετε όποιο αλεύρι χρησιμοποιείτε εσείς. Μπορείτε να πάρετε και το κίτρινο, πολλοί με ρωτάνε για το κίτρινο αλεύρι. Απλά θα πρέπει στο κίτρινο αλεύρι να βάλετε λίγο παραπάνω νερό. Έτσι, δεν ξέρω, εγώ όταν κάνω πίτα κάνουμε για όλες τις χρήσεις και η αναλογία που σας δίνω είναι αυτή που αναγράφεται. Θα προσθέσω το μείγμα στο αλεύρι, θα ζυμώσω καλά, ένα 5 λεπτό περίπου και θα το αφήσω να ξεκουραστεί. Ξέχασα να πω ότι θα προσθέσω και το λάδι εντωμεταξύ. Αφού άφησα να ξεκουραστεί μισή ώρα, αφού πέρασε μισή ώρα βλέπετε πόσο ελαστικό είναι το ζυμάρι και χωρίζω αυτή τη ζύμη σε 14 κομμάτια. 14 κομμάτια και βγάζει ωραίες ατομικές τυρόπιτες. Τώρα άμα θέλετε να τις κάνετε πιο μικρές θα κόψετε σε περισσότερα κομμάτια. Για να υπολογίσετε περίπου, είναι στα 90 γραμμάρια αν τα ζυγίσετε, αλλιώς υπολογίστε περίπου ένα μέτριο μανταρίνι. Έτσι. Λοιπόν, αφού έκοψα τα κομμάτια, τα σκέπασα για να μην ξεραθεί η ζύμη και ανοίγω το κάθε μπαλάκι, σε λεπτή ζύμη. Δεν χρειάζεται να είναι τέλεια στρόγγυλη η ζύμη για να την ανοίξουμε, έτσι, όπως και αν θα χρειαστεί λίγο αλεύρι θα προσθέσουμε. Ανοίγουμε καλά και θα λείψουμε αν ξέχασα να σας πω, συγγνώμη, ετοίμασα για τη γέμιση λίγο φέτα και λίγο κασέρι γκούντα. Το γκούντα ήταν 200 γραμμάρια και η φέτα 350 περίπου, κάτι τέτοιο. Όπως επίσης έλειωσα και μισό πακέτο βούτυρο, γιατί πρέπει να λείψω το ζυμαράκι. Λοιπόν, αφού άνοιξα τη ζύμη, αλήφω με το βούτυρο τη ζύμη, έτσι, και από πάνω θα ρίξω με τη χούφτα, έτσι, θα πάρω λίγο τυρί, μην βάλετε υπερβολικά πολύ για να μην ανοίξει και στο ψήσιμο, αλλά εντάξει, ούτε και λίγο, θα το δείτε και μόνοι σας, θα το βρείτε και μόνοι σας, θα πάρετε έτσι από μισή χούφτα το καθένα. Αφού θα απλώσετε καλά το τυρί παντού, να πάει παντού, δεν χρειάζεται να αφήνετε πολύ στις άκρες σε περίπτωση που θα φύγει, ξέρω εγώ κτλ. Θα το τυλίξετε, θα κόψετε από το κέντρο της ζύμης προς οποιαδήποτε μεριά, έτσι, όπως σας βολεύει, και θα κάνετε έναν κόνο, έτσι, γυρίζοντας γύρω-γύρω τη ζύμη. Αυτόν τον κόνο μετά θα πατήσετε από κάτω, θα κλείσετε τη ζύμη εκεί που είναι το μεγάλο άνοιγμα, ας πούμε, και από πάνω από τη μύτη θα το πατήσετε μάλλον και θα το αφήσετε στην άκρη λίγο να ξεκουραστεί. Δείτε πάλι, για να μην μπερδεύεστε, ανοίγω τη ζύμη με λεπτό φύλλο, έτσι. Δεν χρειάζεται υπερβολικά λεπτό, αλλά πρέπει να είναι λεπτό το φύλλο. Αλήφω με βούτυρο, προσθέτω φέτα και γκούντα. Εσείς βέβαια μπορείτε, εγώ αυτά τα τυριά είχα και έβαλα, εσείς βέβαια μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, έτσι, δεν είναι απαραίτητο να κάνετε όπως κάνω εγώ. Από το κέντρο της ζύμης κόβω με ένα μαχαιράκι, έτσι, την ακτίνα, και γύρω γύρω κάνω ένα χωνί, το γυρίζω γύρω γύρω. Στο τέλος θα πιάσω τις άκρες για να μην φύγει το τυρί, έτσι, και από τη λεπτή μεριά που είναι το χωνί, ας πούμε, ανάποδα, το πατάω και το αφήνω στην άκρη να ξεκουραστεί. Αφού ξεκουραστεί θα το ξανανοίξω με το πλάστη,
θα το ξανανοίξω και θα κάνω αυτό το κομμάτι ζύμης γεμισμένο με τυρί. Έκανα 6 χώρισαν σε αυτό το ταψί, είναι το ταψί το μεγάλο του φούρνου που λέμε. Τα λύφουμε με ένα αυγό, χτυπάμε το αυγό να διαλυθεί καλά, ολόκληρο το αυγό, και από πάνω όποιος θέλει σουσάμι, μαύρο σουσάμι, εγώ έβαλα και από τα δύο, μας αρέσει. Εσείς προαιρετικά μπορείτε να βάλετε όποιο θέλετε από τα δύο, έτσι. Και στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 30 λεπτά. 30-35 λεπτά, όχι παραπάνω. Ψήνεται γρήγορα, έτσι, όπως είπα, είναι γενικά γρήγορη τυρόπιτα, φτιάχνουμε γρήγορη τυρόπιτα. Μετά από μισή ώρα, εμένα 30 λεπτά μου πήρε ακριβώς για να πάρει αυτό το χρώμα, στους 200 βαθμούς, έτσι. Τα σκεπάζουμε για να μαλακώσουν. Τώρα, οι πίτες στο ταψί είναι η δεύτερη φουρνιά που έκανα. Η πρώτη φουρνιά είναι αυτή που βλέπετε τώρα, που πάω να κόψω τη ζύμη. Απλά φαίνεται λίγο σφιχτή και δεν φαίνονται καλά οι στρώσεις, τα φύλλα, γιατί κρύωσε το κασέρι, το γκούντα. Οπότε αυτό λίγο μπορεί να σας μπερδέψει ότι δεν γίναν καλά, αλλά γίνονται καταπληκτικά. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά, γεια!